I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Καλησπέρα σας αλάνια μου. Τι κάνετε? Λοιπόν, σήμερα η εισαγωγή είναι λίγο περίεργη. Ο editor της καρδιάς μας είχε γενέθλια πριν λίγες μέρες. Του κάναμε λοιπόν μια έκπληξη. Με την οικογένειά του και λέει το κατάλαβα λέει. Τώρα λοιπόν να μην του πούμε για ένα χρόνια πολλά παραθαλάσσια μέσα στη θάλασσα και έχω πάρει εγώ και τα κατάλληλα εργαλεία. Ορίστε. Τώρα το μπούστι δεν το περιμένει. Να μας ξενερώσει δεν το περιμένει. Τούρτα δεν έχω. Πάμε να πάρουμε κάνα τσουρέκι από εκεί που θα πάμε να ψωνίσουμε. Θα βάλουμε πάνω και μια χαρά θα είμαστε. Φύγαμε. Παιδες, έχει καιρό και περιμένουμε να ηρεμήσει. Και ο άλλος ξεκίνησε το ψάρεμα νωρίς. Απ' έξω ο παλαβός. Ωραίος. Πάμε για το επόμενο. Λοιπόν, όταν έχει καιρό, τι κάνουμε? Αλλάξει σώμα. Περιμένουμε να πέσει ο καιρός. Αλλά περνάει η ώρα μας. Έτσι. Θα μπούμε σε καμιά ώρα, θα κάνουμε την απόφαση. Δεν γαμιέται και ό,τι βγει. Εμείς να καταφέρουμε να βγούμε. Σε καμιά ώρα θα μπούμε. Πότε θα βγούμε δεν ξέρω. Εντάξει, θα δούμε. Θα κάνουμε την απόπειρα και θα δούμε. Ορίστε. Τα καγιάκ γιατί τα φορτώσαμε? Δεύτερο. Αυτό είναι. Ωραίος. Τι? Μα τι επεισοδιακό ψάρεμα είναι αυτό. Τι επεισοδιακό. Καλά, όχι κεράκι δεν πρόκειται να μείνει αναμένο και να σβήσει. Α, δεν πειράζει. Εμείς θα το ανάψουμε όλο το βεγγαλικό. Δεν πειράζει. Και θα του πιάσουμε και ένα ωραίο ψαράκι να το φάει. Έλα, τα καταφέραμε. Έπεσε λίγο καιρός και μπήκαμε. Τώρα το τι ταλαιπωρία θα φάμε θα δείξει. Έπεσε πολύ λίγο καιρός βέβαια. Μπαίνουμε σιγά σιγά να δούμε τι θα κάνουμε. Πήραμε καμιά βράκαινα. Ξέρω στη ρίτσα. Μια γλυκύτατη στηρίτσα. Α, και έκοψε κιόλας. Α, όχι, δεν έκοψε. Όχι, δεν έκοψε. Στο διάλογο, πώς έρχεται έτσι? Τι είναι αυτό? Ψηλά το πήρα. Δεν ξέρω, μάλλον ντάσκα θα είναι. Ντάσκα θα είναι. Τώρα τα πήρε τα χαμπάρια της. Ντάσκα είναι.
Ορίστε. Μια ντάσκα. Η άλλη στήριτσα, baby. Καμιά μεγάλη θα β' αρέσει. Τι έγινε, τι πήρα εδώ. Κάτι πήρα, αλλά τι είναι αυτό τώρα. Ναι. Α, δεν κοπανάει. Κανένας λαγός θα είναι. Ναι, κανένας λαγός θα είναι. Πού το πανάει ρε φίλε, σαν βαρύδι έρχεται, κανένας λαγός θα είναι. Ούτε καν που αντιδράει. Να κάνει κεφάλια. Δεν κάνει τίποτα. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Για έλα εδώ να μου πεις τι είναι αυτό. Γιατί εγώ δεν το ξέρω σαν ψάρι. Μικρή στηρίτσα είναι ρε μαλάκα. Όχι στηρίτσα. Το άλλο ρε. Ναι. Μικρό. Τι πήρες? Τι πήρες? Σφυριδάκι μικρό είναι. Ναι. Λοιπόν, μανάρια, τώρα που έφτιαξε λίγο καιρός, πάμε να τον πλησιάσουμε, να του πούμε τα happy birthday. Λοιπόν, έχω πάρει μια τρομερή τούρτα Champion για να του καταυχαριστηθεί, καταλάβατε. Λοιπόν, τώρα τα κεράκια δεν ξέρω αν θα κρατήσουν τον αέρα που έχει, αλλά εμείς θα τα βάλουμε με το κολόπεδο, γιατί μας ξενέρωσε με την έκπληξη που κάναμε με την γυναίκα του και τα παιδάκια του. Μας λέει τα είχα πάρει χαμπάρι, λέει. Ένας σοφός. Έλα τώρα που θα και στην κάτω, το φαγές, το φαγές. Γιατί? Θα σου πω γιατί. Τώρα ρε κερατά να δούμε, θα το έχεις πάρει χαμπάρι. Μπόμπα, Πάω να τον φτάσω και ανοίγω όταν είμαι δίπλα του. Θα στην τάπα, είναι ανοιχτή. Ναι. Αλήθεια. Είναι ανοιχτή η τάπα του Ντουγκαγιάκ. Τι μαλάκας, να πνιγόμαστε μα. Εγώ σου φταίω. Πάρ' το καγέν, πάρ' το καλάμι. Βάλ' το απ' την άλλη. Δεν μιλές μωρή κουφαλίτσα. Άντε και τα γενέθλια στο σπίτι σου. Τι είναι Να αυτό? πήρες χαμπάρι. Τώρα αυτή την έκπληξη την περίμενες? Όχι.
Περίμενα να δούμε αν θα βαστίξουν τα κεράκια, περίμενα. Τα αρχίδια να βαστίξουν. Κάνα μαλάκα θα καούμε. Θα καεί το πελεκούδι. Να Να ζήσεις ζήσεις. στρατούλη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις της γνώσης τόπος. Και Και όλοι. όλοι να λένε ένα σοπός. Thank you, thank you. Πολύχρονος πασούκο μου. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Πω, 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 πω. 36 ολόκληρα χρόνια εμπειρίας. Ας σβήσω. Φύσα, φύσα, φύσα. Σωρί. Τα ωραιότερα γενέθλια, φίλε, στη θάλασσα. Κοίτα, είχα πάρει μία τάρτα, η αλήθεια είναι. Αλλά την έφαγα. Αλλά την έφαγε η γυναίκα μου. Και βρήκα ευκαιρία ένα τσάμπιον. Δεν πειράζει. Καλό είναι και αυτό. Τι ωραίο. Ωραίο, ωραίο. Ποιότητα. Ευχαριστώ. Φυλάκι, φυλάκι, φυλάκι. Φυλάκι. Θα πνιγούμε, μαλάκα. Ναι. Τι πάγες στην αρχή. Τι είπα στην αρχή, τώρα για μαύρο μου κάνει. Ναι, μαύρο είναι. Όχι. Τι είναι αυτό, ρε. Πω. Πω, ρε μάγκα. Πω, ρε μάγκα. Editor! Μπράβο. Μπράβο. Τέτοια θέλω να βλέπω. Editor! Στο είπα, μωρή αρρώστια, επιμένονικά. Editor! Μωρή τρελά. Μωρή τρελά. Για δείτε. Καλό δεν είναι? Ωραίος, ωραίος. Είναι 3-4, Ναι. ωραίος. Άψογα.
Editor! Σου είπα ότι είσαι κάβλα, τελεία και παύλα. Έχεις κάνει καλύτερα γενέθλια, λέγε. Όχι, δεν έχω κάνει καλύτερα. Μες στη θάλασσα, αυτό που ονειρεύεται ο κάθε ψαράς. Ήταν πάρα πολύ ωραία έκπληξη. Και μην μου πεις, το περίμενες σε κάνει. Όχι. Δεν το περίμενα καθόλου. Και να ξέρετε, έφαγα και το κρουασάν μετά. Βέβαια, εορταζόμενος είσαι. Έτσι πάει το γλυκάκι μου, ήταν αυτό. Πολύ ωραία πήγε σήμερα. Παρόλο που Ξεκινήσαμε με 2-0 από τα αποδυτήρια. Πριν μπούμε. αργούσε το μέτεο να ρίξει τον καιρό και λέγαμε τι να κάνουμε, κάτσε να ρίξουμε λίγο. Να παίξουμε. Εγώ σου κοπεί τις ταιριάσεις εσύ. Το έχω λίγο ρε Τις φίλε. ταιριάσεις. Το έκανα και πολλά χρόνια. Τι θες να... Παλιά μου τέχνη. Ναι. Να μάθουμε την καινούργια τέχνη. Λοιπόν, παιδάκια, ελπίζω να το χαρήκατε. Όμορφα ήτανε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε. Να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο. See you. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no